Θες να πηδήξεις ύψος σήμερα? Όχι. Πρέπει να πηδήξεις μια μέρα ύψος, ρε γαμώτο. Όχι με αυτό, ρε φίλε, με το δικό μου άλλο. Όχι ρε φίλε, με το δικό σου, με αυτό. Είναι εύκολο. Δεν κοιμάται. Βάλω. Ηλία, βάλτε ακόμα μια τρύπα παραπάνω. Βάλτε μια τρύπα παραπάνω. Δεν θέλω με αυτόν, λέω. Ρε, εσύ το άλλο πάει μόνο του, ρε. Δεν είναι αυτό το θέμα, ρε. Δεν θέμα να πάει μόνο του ή όχι. Θα παρεξηγηθεί ο Σέρτιτ. Να μου ωραία πολύ που τον ένιωξε. Κοίτα τον κόλλο μας έχει γυρισμένο. Βάλω μια τρύπα πάνω. Ναι. Α. Δύο βάλε. Κλέψε, κλέψε. Αυτός πολύ που μας χειρισμένο μας έχει. Μα κοίτα. Για μίλα καλύτερα. Μα κοίτα. Να σου βάλω και γέμισμα. Όχι. Φαίνεται πιο μικρό πάντως με γέμισμα. Πάμε. Πολύ ωραία. Χαλαρό, έλα άλλη μια τρύπα, άλλη μια. Χαλαρά ρε το περνάει. Άλλη και μια, όλοι άλλη μια. χαλαρά. Βάλε άλλη μια τρύπα, ρε. Εντάξει, ρε. Έλα, κάνει και αυτό μια γιαστούλα. Ναι. Θα κάνει διαδρομή. Με δύο εμπόδια. Τράβηξες από το εδώ. Ναι. Άντε για το ζητούμε το BCA. Σε πληροφορώ που σε άλλη μία παραπάνω αβαλούτρικα θα το καταλάβεις. Δεν είναι αυτό το θέμα, ρε Λία. Είναι πολλά. Το άλογο πέφτει με το αριστερό πόδι. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό. Βάλε βαγμίδα, ρε. Δεν θα πάω. Βάρε, πιάτα. Σιγά σιγά, μην τρέχει. Πηγαίνει σαν το πρόβλημα. Μιλάμε χαλαρά το έχει αυτό, ρε. Δεν έχει πρόβλημα με το ύψος άλογο. Το. Του είχα βάλει την προπερασμένη εβδομάδα, δεν θυμάμαι, ένα 10. Ούτε που το. Πα, το πέρα.